Συγκλονιστική. Θα ήθελα να καλέσω την κυρία Χρύσα Μπαρζόκα, εικαστικό, ιδρύτρια της Επίμονης Τέχνης, για να πάρει το λόγο. Θέλει να σας φέρω το αναλογιό? Φέρτε το, αλλά δεν ξέρω αν θα... Καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα την πολύ αγαπημένη μου Βαρβάρα Δουμανίδου για αυτή την πρόσκληση εδώ σήμερα. Μάλιστα μου είπε ότι η ιδέα του ονόματος του δικού μου έπεσε και από άλλες γυναίκες της Γουμενάλε και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί αγαπάω πάρα πολύ αυτό που κάνω και λέω εντάξει, είναι πολύ, πολύ χαρμόσυνο αυτό το νέο και θα προσπαθήσω να ανταπεξέλθω σε αυτή τη βραδιά. Η Επίμονη Τέχνη είναι ένα εικαστικό project που ξεκίνησε από την ίδια εδώ στη Θεσσαλονίκη, στο Μπεσουσάν Χάν, παλιό εβραϊκό χάνι, και από τότε έχουμε δράσει σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Και μάλιστα είχαμε συνεργαστεί σε ένα από τα project μας που είχε συμβεί στην Καζαμπιάνκα και συνεργαστήκαμε με τη Βαρβάρα Δουμανίδου, δεν τη βλέπω τώρα, και το θέατρο του άλλοτε. Και υποδίθηκε την ηρωίδα, η οποία Εβραιοπούλα είχε ερωτευτεί κάποιον χριστιανό και εκεί εξελίσσεται μία ιστορία η οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολη, αλλά η επιμονή τους τελικά κέρδισε και ήταν μαζί μέχρι το τέλος. Να συνεχίσω λοιπόν τώρα, θέλοντας να σας πω ότι από την αρχαιότητα έως σήμερα η εικόνα και η φωνή της γυναίκας στην τέχνη αποτέλεσαν καθρέφτη και διαμορφωτή της κοινωνικής ταυτότητας, της θηλυκότητας και των αγώνων για χειραφέτηση. Η τέχνη άλλοτε σιωπηλά υπενήχθηκε και άλλοτε τόλμησε να φωτίσει τις εμπειρίες, τις αλήθειες και τις προοπτικές του γυναικείου βιώματος. Η αναπαράσταση της γυναίκας στην τέχνη αλλάζει ανά εποχές. Από μυθολογικές ή θρησκευτικές μορφές της αρχαιότητας, μέσα από την εξειδανίκευση ή την διακοσμητική αποτύπωση, έως τη δυναμική και ειλικρινή απεικόνιση της σύγχρονης τέχνης. Η εικαστική παραγωγή γυναικών σήμερα είναι γεμάτη πολλαπλές τεχνικές, υλικά και μορφές από την παραδοσιακή ύφανση μέχρι τις πρωτοποριακές εγκαταστάσεις και το performance. Η εικαστική παραγωγή τώρα και οι γυναίκες καλλιτέχνηδες έχουν πλέον θεσμική παρουσία, δημιουργούν, ενισχύοντας έναν διάλογο που διευρύνει τον ορισμό και τα όρια της τέχνης, προβάλλοντας μνήμες, βιώματα και κοινωνικά ζητήματα με προσωπικό και συλλογικό αποτύπωμα. Όπως η πολύ πολύ αγαπημένη μου, για την οποία είχαμε αφιέρωμα με την Επίμονη Τέχνη στις Πέτσες, η Ελένη Μπούκουρα Αλταμούρα. Η Ελένη Μπούκουρα Αλταμούρα ήταν η πρώτη Ελληνίδα ζωγράφος, γεννημένη το 1821 στις Πέτσες. Αναγκάζεται μεγαλώνοντας να ντυθεί άντρας για να μπορέσει να καταφέρει να σπουδάσει το όνειρό της, το οποίο ήταν η ζωγραφική. Οπότε, θέλοντας να υποστηρίξει την τέχνη της και με τη βοήθεια του πατέρα της, ο οποίος ήταν πολύ προοδευτικός, φεύγει στην Ιταλία. Εκεί, λοιπόν, ντυμένη ως άντρας, μπαίνει στην Καλών Τεχνών και ερωτεύεται το δάσκαλό της, τον Αλταμούρα. Σε κάποια βραδιά διασκέδασης, και αφού ο Αλταμούρα είχε ήδη καταλάβει ότι είναι γυναίκα και έχει ξεκινήσει ήδη η σχέση τους, ακούει μία Ελληνίδα. Ακούει μία Ελληνίδα να ερμηνεύει ένα ελληνικό τραγούδι.
Έτσι λοιπόν μεράκλωσε η Ελένη Μπούκουρα και εκεί επάνω της λέει «Γεια σου κοπέλα μου». Ανεβαίνει λοιπόν επάνω στη σκηνή και αγκαλιάζει την τραγουδίστρια. Όπα, οι υπόλοιποι εκείνη την εποχή να βλέπουν να αγκαλιάζει ξαφνικά ένας άντρας την τραγουδίστρια, καταλαβαίνετε ότι είχε μεγάλο πρόβλημα. Οπότε αμέσως πάνε την τσακώνουνε, σου λέει «Ποιος είστε εσείς κύριε που αγκαλιάζετε την τραγουδίστρια?» Καταλαβαίνουν τι γίνεται και έτσι σιγά σιγά αποκαλύφθηκε. Μετέπειτα ο άντρας αυτός που ερωτεύτηκε την προδίδει με την καλύτερη της φίλη, έτσι αυτή πικραμένη επιστρέφει στις Πέτσες και με τα δύο της παιδιά που είχε ήδη αποκτήσει, το ένα το είχε πάρει ο άντρας της, με τον οποίο δεν προλάβανε να παντρευτούν, αλλά προλάβαν καν τα παιδιά, και επιστρέφει στις Πέτσες, εκεί χάνει τα δύο της παιδιά μέσα σε 1 χρόνο και όπως καταλαβαίνετε έχει πάθει νευρικό κλονισμό, έχει βγάλει, γι' αυτό και σώζονται πάρα πολύ λίγα έργα της, έχει βγάλει όλα της τα έργα έξω στην αυλή του αρχοντικού της και τα καίει. Αυτό για ένα καλλιτέχνη είναι πολύ δραματικό. Έτσι λοιπόν και με άλλους καλλιτέχνες από την ομάδα, βλέπω τώρα εδώ βρίσκεται και ο Γιάννης ο Αδαμόπουλος, έχουμε πάει στις Πέτσες, είχαμε φιλοξενία από τους απόγονους της Ελένης Μπούκουρα, δεν θέλω να τη λέω όλα τα μούρα, καταλαβαίνετε. Και οπότε γνωρίσαμε τη ζωή και το έργο της πολύ καλύτερα από κοντά. Τώρα, συνεχίζοντας να πω ότι και άλλες καλλιτέχνηδες όπως η Άσπα η Στασινοπούλου, η οποία πάλεψε για την αναγνώριση, πήγε στο Παρίσι, ανήκει στις γυναίκες που συνέβαλαν σε μια εικαστική γλώσσα. Η Ελένη Μιλωνά εργάζεται ανάμεσα στη Νέα Υόρκη και στην Αίγινα, πειραματίζεται με υλικά και μορφές, παραμένοντας ενεργή στην εικαστική σκηνή. Η τέχνη τώρα ως χώρος ελευθερίας και ορατότητας είναι ένας χώρος όπου η γυναίκα διαπραγματεύεται ταυτότητα, ελευθερία και ορατότητα. Βλέπω κι άλλους συνεπίμονους εδώ σήμερα. Ευχαριστώ που ήρθατε όλοι. Κάθε έργο είναι μία μορφή ενδυνάμωσης για την ίδια, αλλά και για όσους συναντούν το βλέμμα της. Το μήνυμα είναι ένα και αυθεντικό, δίκαιο και δημιουργικό τοπίο, όπου η φωνή της ακούγεται και αφήνει το αποτύπωμά της στην κοινωνία του σήμερα και του αύριο. Αξίζει να επισημανθεί ότι η ταύτιση της γυναίκας καλλιτέχνηδας με τη σεξουαλικότητα και τη διαθεσιμότητα δεν είναι απλή κοινωνική παρανόηση, αλλά αποτέλεσμα διαχρονικών προκαταλήψεων που συνδέουν το γυναικείο σώμα με την απόλαυση του ανδρικού βλέμματος, τόσο στα έργα τέχνης, όσο και στη σύγχρονη αντιμετώπιση των γυναικών δημιουργών. Αυτό το στερεότυπο ενισχύει τη σεξουαλικοποίηση της καλλιτέχνηδας, αφαιρώντας το κύρος το δικό της και υποβαθμίζοντας το έργο της σε προσωπικό επίπεδο. Ενώ συχνά προσπαθούν να την προσεγγίσουν με τρόπο που δεν θα το έκαναν με έναν άντρα καλλιτέχνη. Οδηγεί επίσης σε μια τοξική κουλτούρα όπου η παρουσία της στην τέχνη συνοδεύεται από ερωτική υποψία ή προσδοκία. Γεγονός που παραβιάζει το δικαίωμά της για ελεύθερη καλλιτεχνική έκφραση και επαγγελματική αναγνώριση. Πολλές εικαστικοί επέλεξαν να απαντήσουν στα φαινόμενα αυτά είτε μέσω κατακελτικών έργων τέχνης και φεμινιστικών performances, είτε με την αμφισβήτηση και αποδόμηση των κοινωνικών στερεοτύπων μέσα από τη θεματολογία τους. Έτσι, συνέβαλαν στην ανάδειξη του ζητήματος και στη μετατροπή της τέχνης σε χώρο διαλόγου για την έμφυλη ισότητα. Να αναφέρω εδώ το παράδειγμα του πειράματος της Αμπράμοβιτς, της Σέρβας καλλιτέχνηδας, όπου έκανε το εξής για όσους δεν το γνωρίζετε. Ξεκίνησε μία performance όπου η ίδια έγινε το πείραμα.
έβαλε σε ένα τραπέζι 69 αντικείμενα, που κάποια από αυτά ήταν ένα λουλούδι, ένα τριαντάφυλλο, ένα βαμβάκι φτερό, κοπίδι, όπλο, σφαίρα. Έτσι λοιπόν θέλησε στην πρώτη της εμφάνιση στο Μιλάνο να καθίσει με ένα ρούχο, να ξεκινήσει την performance ακίνητη και το κοινό, έτσι όπως κάθομαι εγώ τώρα, να ξεκινήσει να κάνει ό,τι θέλει στο σώμα της, για να δει τις ανθρώπινες αντιδράσεις. Εκεί υπήρχε μία θλιβερή διαπίστωση. Στην αρχή, οι θεατές πήγαιναν κοντά της και τη χάιδευαν, της έλεγαν όμορφα σχόλια, την αγκάλιαζαν, τη φιλούσαν, εκδηλώσεις αγάπης. Σιγά σιγά άρχισε αυτό να γίνεται πολύ επικίνδυνο. Γιατί βλέποντας ότι αυτή δεν αντιδρά, κάποιοι είχαν την ευγενή αγένεια να συνεχίσουν αυτή την performance, τοποθετώντας κοντά της ένα μαχαίρι. Άλλος πήγε και της έκανε σεξουαλική παρενόχληση. Άλλος πήγε και της έβαλε στο τέλος ένα όπλο με τη σφαίρα μέσα στο σαγόνι της. Αυτή με δάκρυα στα μάτια δεν αντιδρούσε. Μέχρι το πέρας της performance, ήταν 6 ολόκληρες ώρες, και όταν τελείωσε και περπατούσε ανάμεσα στο πλήθος, αυτοί που της είχαν φερθεί τόσο αισχρά, δεν την έβλεπαν στα μάτια, σηκώθηκαν και έφυγαν. Προσπαθούσαν να δείξουν ότι αυτό δεν υπάρχει, αυτό που κινείται, δηλαδή η ίδια η καλλιτέχνηδα. Αυτό τι δείχνει, ότι όταν δεν αντιδράμε σε πράγματα τα οποία είναι εναντίον μας, τότε δεν υπάρχουν όρια. Και αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Και το απέδειξε αυτό με το πείραμα το εικαστικό και την performance της η Αμπράμοβιτς. Να συνεχίσω λέγοντας ότι τα έμφυλα στερεότυπα διαμορφώνουν ακόμα τη ματιά των άλλων απέναντι στη γυναίκα και στη γυναίκα καλλιτέχνηδα, όμως η τέχνη οφείλει να σταθεί απέναντι σε αυτές τις προκαταλήψεις. Η φαινομενική πρόοδος, η ισότητα στη θέση της γυναίκας στην τέχνη δεν ισχύει απόλυτα. Υπάρχουν διαπιστώσεις και αντιπαραδείγματα που υπογραμμίζουν τις υπάρχουσες ανισότητες και τις διακρίσεις που παραμένουν στον καλλιτεχνικό χώρο. Τώρα, παρά την αυξημένη ορατότητα, ένα μικρό ποσοστό μεγάλων μουσείων και γκαλερί σε Ελλάδα και εξωτερικό αφιερώνεται αποκλειστικά σε έργα γυναικών δημιουργών. Πολύ μικρό ποσοστό. Οι γυναίκες ακόμα έρχονται αντιμέτωπες με προκαταλήψεις για το είδος της τέχνης που πρέπει να δημιουργούν ή υποτιμώνται ως δημιουργοί όταν εργάζονται σε παραδοσιακά υλικά ή τεχνικές. Η ιστορία της τέχνης στα βιβλία και οι επίσημες διδακτικές ύλες παραμένουν κυρίως προσανατολισμένες σε ανδρικά καλλιτεχνικά παραδείγματα, ενώ το έργο των γυναικών συχνά παραλείπεται ή παρουσιάζεται ως εξαίρεση. Ανισότητες φαίνονται και στη χρηματοδότηση, τα βραβεία, τις χορηγίες και τις επαγγελματικές ευκαιρίες, όπου στατιστικά υποδηλώνουν σαφή απόκλιση υπέρ των ανδρών. Έτσι, η γυναικεία παρουσία στην τέχνη συχνά ανεδεικνύεται περισσότερο ως αγώνας και λιγότερο ως κατακτημένη πραγματικότητα. Το αίτημα για ισότητα και αναγνώριση παραμένει ανοιχτό. Δεν έχω πολύ ακόμη. Θα σας τελειώσω τώρα σε πολύ λίγο. Η αίσθηση ορισμένων ανδρών πως η παρουσία μιας γυναίκας καλλιτέχνηδας στην καλλιτεχνική κοινότητα διευκολύνει την ανάπτυξη ερωτικών σχέσεων είναι ένα σύγχρονο αλλά και διαχρονικό σεξιστικό στερεότυπο που πλήττει την προσωπικότητα, την επαγγελματική υπόσταση και τον ψυχισμό των γυναικών δημιουργών. Εστιάζοντας στη ρίζα του προβλήματος, η συγκεκριμένη αντίληψη βασίζεται στην στερεοτυπική θέαση της γυναίκας ως
αντικειμένου και όχι ως ανεξάρτητου καλλιτεχνικού υποκειμένου, προβάλλοντας προσδοκίες για τη διαθεσιμότητα ή τη διαθεσιμότητα στη φαντασία, λόγω δημιουργικού επαγγέλματος. Αυτό το φαινόμενο ενισχύεται από πατριαρχικές δομές στις τέχνες και στην κοινωνία γενικότερα, όπου ελευθερία της γυναικείας έκφρασης συχνά παρερμηνεύεται ως πρόκληση και όχι ως κυριαρχικό δικαίωμα των γυναικών στη δική τους τέχνη και αυτοδιάθεση, γιατί είναι πραγματικό πρόβλημα. Τώρα, η προσέγγιση αυτή λειτουργεί ως εμπόδιο στη διαμόρφωση ισότιμων επαγγελματικών σχέσεων και υποτιμά τη σοβαρότητα της καλλιτεχνικής παρουσίας των γυναικών στον χώρο. Δημιουργεί ένα τοξικό περιβάλλον και το οποίο παρεμποδίζει την ελεύθερη δημιουργία και οδηγεί πολλές γυναίκες σε αυτολογοκρισία ή σε επίμονους αγώνες για την υπεράσπιση των ορίων τους. Ζητάμε μεγαλύτερη αναγνώριση και σεβασμό στην αυτόνομη και αυτονόητη υπόσταση της γυναίκας καλλιτέχνηδας, πέρα από κάθε προσδοκία ερωτικής διαθεσιμότητας ή φαντασίωσης. Τέλος, η ανάδειξη και η αποδόμηση τέτοιων στερεοτύπων είναι απαραίτητη για έναν πιο δίκαιο και ελεύθερο χώρο στην τέχνη και στις ζωές όλων μας. Και αφού ιστορίες τέχνης παραλείπουν γυναικεία έργα ως εξαιρέσεις, ενώ χρηματοδοτήσεις και βραβεία κλείνουν προς άνδρες. Εμείς συνεχίζουμε να επιμένουμε, να αναπνέουμε μέσα από την τέχνη μας, με αλληλεγγύη, αφού η τέχνη από μόνη της είναι γένους θηλυκού και η καλύτερη φίλη όλων μας. Ακόμη και αν εμείς την εγκαταλείψουμε, αυτή είναι πάντα εκεί για εμάς και περιμένει την εξέλιξη. Η γυναικεία παρουσία μένει αγώνας και όχι κατάκτηση. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, κυρία Μπαρζόκα. Θα ήθελα τώρα στο πιάνο τον